Στην περιοχή των Μεσογείων, το στοιχείο της οχύρωσης με σύστημα φρικτοριών ήταν μια πρακτική που έφεραν μαζί τους οι Φράκοι κατακτητές προκειμένου να ελέγχουν σημαντικά περάσματα. Πάμε να δούμε κάποια από αυτά. Στην περιοχή του Μαραθώνα, στην Ινόη, συναντάμε τα ερείπια ενός μεσαιωνικού πύργου. Στο ομώνυμο φαράγγι λοιπόν, πέρα από το σπήλαιο του Πανός, που δυστυχώς εδώ και χρόνια είναι σφραγισμένο για το κοινό, και το πίθιο του Θεού Απόλλωνα, βρίσκεται και ο πύργος της Ινόης. Κατασκευασμένος από λίθους και πλίνθους, έχει ύψος 11,5 μέτρα. Φαίνεται να διαθέτει 3 ορόφους, όπου επικοινωνούσαν μεταξύ τους με καταπακτές. Υπολογίζεται πως χτίστηκε περί το 1250 μετά Χριστόν και αποδίδεται στον Όθωνα Ντελαρός, τον άρχοντα των Δουκάτων των Αθηνών, που περιλάμβανε την Αττική, τη Θήβα και τα περίχωρά της. Ο σκοπός του κτίσματος φαίνεται να είναι η προστασία και η εποπτεία των κτημάτων της περιοχής, ενώ δεν υπάρχουν αναφορές για την περίοδο της εγκατάλειψής του ή αν χρησιμοποιήθηκε αργότερα κατά την Ελληνική Επανάσταση. Αν βρεθεί κανείς στην περιοχή και αποφασίσει να επισκεφθεί από κοντά το μνημείο, με λίγο ακόμα περπάτημα θα βρεθεί και στο εκκλησάκι των Αγίων Αποστόλων, που βρίσκεται δίπλα στο πίθιο του Απόλλωνα, το οποίο δυστυχώς λόγω της βλάστησης δεν είναι εύκολα προσβάσιμο. Κατευθυνόμενοι στη Βραβρώνα, θα δούμε πως ο πύργος της Ινόης δεν είναι ο μοναδικός στην Αττική. Και σίγουρα όχι ο μοναδικός που ανήγειρε η οικογένεια Ντελαρός, καθώς στο λόφο απέναντι από το εκκλησάκι του Αγίου Δημητρίου βρίσκουμε έναν ακόμα τετράπλευρο τριόροφο πύργο με δώμα και 18 επάλξεις. Είναι κατασκευασμένος με μικρούς και μεγάλους λίθους και στους τοίχους του ενσωματώνεται και αρχαίο υλικό, καθώς στο λόφο γύρω από τον πύργο, ανασκαφές έχουν δείξει ευρήματα που χρονολογούνται ακόμα και στην προϊστορική εποχή. Ας συνεχίσουμε όμως να ακολουθούμε τους Ντελαρός και το σύστημα φρικτοριών τους. Νοτιοανατολικά του Μαρκόπουλου, στο λόφο της Λιάδας, συναντάμε άλλον ένα πύργο, φτιαγμένο στα πλαίσια των οχυρωματικών έργων του 13ου αιώνα. Σώζονταν σε άριστη κατάσταση και αποτελούνταν από 3 ορόφους, όπως και οι προηγούμενοι πύργοι που αναφέραμε, όμως επειδή βρίσκονταν πολύ κοντά στο χωριό, δεν ήταν λίγοι οι κάτοικοι που τον αποψήλωσαν και τον χρησιμοποίησαν για οικοδομικά υλικά. Σήμερα τον συναντάμε διόροφο με ύψος 8,5 μέτρα. Στο λόφο της Λιάδας βρίσκουμε και το εκκλησάκι των Παμεγίστων Ταξιαρχών, ενώ γύρω από το πύργο υπάρχουν 3 ακόμα εγκαταλελειμμένα εκκλησάκια, ένα εκ των οποίων είναι χτισμένο πάνω σε αρχαίο ιερό. Το δίκτυο αυτό της οχύρωσης, πέρα από τους πύργους που ήδη αναφέραμε, συμπεριλάμβανε και άλλους ακόμα, οι οποίοι όμως σήμερα έχουν καταστραφεί. Ενδεικτικά αναφέρουμε τους πύργους στη θέση Φιλιάτη στο Κοροπή και στη Παιανία στις θέσεις Μισκοπή και Κοκκινά, καθώς και το πύργο στο Βαρνάβα, ο οποίος δεν είναι προσβάσιμος καθώς η γη γύρω του είναι περιφραγμένη και δεν επιτρέπεται είσοδος.